Πλοίαρχος μηχανικός Ευστάθιος Παπής, διοικητής του Κεντρικού Σταθμού Αυτοκινήτων του Ναυτικού. Εκ μέρους του Πολεμικού Ναυτικού τρέχουμε φέτος στο ιστορικό αυτό αγώνα, σε μια ιστορική ανάβαση. Ήταν ευκαιρία μεγάλη για το Πολεμικό Ναυτικό να δείξει ότι εκτός από τις θάλασσες συμμετέχουμε και προσπαθούμε και στην ξηρά και στους δρόμους. Με μεγάλη χαρά, μετά τη γιορτή του Αγίου Χριστοφόρου, στο στρατόπεδό μας, ήρθαμε σε επαφή με μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής και αποφασίσαμε μετά από έγκριση του Αρχηγείου να τρέξουμε κι εμείς ιστορικά, να ανοίξουμε και να κλείσουμε τον αγώνα. Είναι μεγάλη τιμή πρώτα και για μας και για το Πολεμικό Ναυτικό που μας φιλοξενούν σε αυτόν τον αγώνα. Δηλαδή κάνετε τον πλοηγό και τον ουραγό. Κάνουμε τον πλοηγό και τον ουραγό. Ανοίγουμε και κλείνουμε τον αγώνα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Λέσχη Micro Cars Club διοργάνωσε στις 19 Πέμπτη του 2024 την τέταρτη ανάβαση Ριτσόνας. Το Σάββατο το πρωί στις εγκαταστάσεις του ΜΑΙΧΤΕΟ στη Χαλκίδα 82 πληρώματα για τεχνικό και διοικητικό έλεγχο και στις 10:30 η εκκίνηση της τέταρτης ανάβασης Ριτσόνας. Ο αγώνας γίνεται σε δύο σκέλη. Για μένα είναι θέμα κανονισμοί. Δεν αντιλέγω, απλά άρχισα γιατί έπαθα σημεία. Άρε τηλέφωνο. Έγκαιρα. Δεν βάζαμε ξένα. Θα βάζουμε την ανθρωπία, ολονών, παολονών.
στην ατυχή στιγμή της εξόδου του φίλου μας, του Παναγιώτη, του Δήμα και του Μίλτου Κουκαγιά, νομίζω ότι πρώτον και κύριον αυτό το οποίο έγινε, να ευχαριστήσω πρώτα, να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Σπανό, το φίλο μας, τον Μιχάλη τον Θανάση και τον Γιάννη τον Αγγέρη και την ομάδα του. Τα παιδιά όλα από τη Χαλκίδα, τα κύριε το φίλο μου, τον εικονό μου, τον Δημήτρη, την πυροσβεστική, την τροχέα, τον ταξίαρχο Ευβίας, τον ταξίαρχο Βιωτίας. Δεν ονομάζω τα ονόματά τους. Η τιμή σε εμάς, τα πληρώματα του BMW, όλου του BMW Club, το οποίο τίμησε η Χαλκίδα και τους τιμήσαμε και εμείς νομίζω, αλλά είχαμε και μακρινές συμμετοχές, μία από την Άουσα, από τη Σαλαμίνα του φίλου μας, τον Λαλούση τον Ιππία, με το συνοδικό του, από την Κερατέα, από όλα τα μέρη της Ελλάδος, φτάσανε σε αυτή την ιστορική ανάβαση. Εγώ δεν έχω λόγια, το πρώτο ευχαριστώ ήταν εδώ, το πρώτο όμως ευχαριστώ είναι στο Γιάννη τον Τσιγκρή, ο οποίος ήταν δίπλα σας και εγώ τον ακολουθούσα, τον Ξηφαρά, τον Χάρη τον Θεοδοσίου, τον Αλέξανδρο τον Κατσαρίδη, τον Λικούργο, τον Πέτρο τον Παπαδόπουλο, στο K6, K4 ήταν κάποια άλλα άτομα, τον Τεσούλη, τον γιατρό. Ήσασταν πάρα πολλοί οι οποίοι συμπαρασταθήκαν, το Λιμεναρχείο, τον ξέχασα, τον ΟΝΕ. Μας θυμήσατε πρώτον και κύριο. Ξεκινήσω από εσάς. Τα δύο λόγια είναι λίγα. Η ομάδα η οποία φέρατε αυτό το αυτοκινητάκι, το οποίο φέρατε, έκανε, δεν θα πω τον χρόνο, ένα πάρα πολύ καλό χρόνο, γιατί γι' αυτό κάποιος με πήρε και είναι μέλος μας και μου είπε, ρε Παπαδόπουλε, τι έκανες εκεί? Αυτό το Volkswagen έχει σηκώσει τροχό και έχει μπει, λέει, και πλαγιάζει. Και τι θες να κάνουμε, πολεμικό ναυτικό 50 άλογα, του λέω, είναι πολύ δυνατό πολεμικός ναυτικό. Το είδα πολύ, αλλά κάποιος μου έκανε παρατήρηση. Η παρατήρηση δεν είναι, έπρεπε να το χειροκροτήσουμε όπως το χειροκροτήσατε. Εγώ θα το χειροκροτώ πάντα. Οι βλέψεις μου πριν μακρηγορώ να δαντήσω στις υπουργικές αποφάσεις τότε που υπήρχαν, ήταν προτάσεις για τα σώματα ασφαλείας και εκεί είχαμε μια δέσμευση και εκεί κάπου αντικρούστηκα και βλέπετε το πρώτο παρουσιαστικό σε αυτή την εκδήλωση της αναβάσεως Ριτσόνας ήταν το πολεμικό ναυτικό. Μακάρι να είναι κοντά μας, μακάρι ο ναύαρχος να πέρασατε εσείς καλά και να του δώσατε αυτά τα πληρώματα που συνεχίσανε, που τους ανοίξατε την αυλαία και είναι όλοι ευχαριστημένοι, να το δώσετε αυτό και αυτό να έρχονται και να τιμούνε αυτούς τους ανθρώπους όπως είναι οι άνθρωποι που είστε εσείς χωρίς τη στολή, είναι και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αγαπούν τον ιστορικό χώρο όπως και εσείς και έχουν δώσει τη ζωή τους και συντηρούν τη χώρα και την πατρίδα. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που λάβανε οι 80 συμμετέχοντες συντηρούν μαγαζιά, συνεργεία, ηλεκτρολογία, τα πετσέριδες, το συνεργείο, τους πάντες, όλους, βενζινάδικα. Αυτά λοιπόν ακούστηκαν από αυτό εδώ το έδρανο. Τους ευχαριστώ λοιπόν όλους τους συμμετέχοντες και εσάς και αρχίζουμε με λίγα λόγια αν θέλετε να πείτε κάτι. Θέλει κάτι να πει και ο Αλιτάρχης. Χαρά μου να πείτε δύο λόγια και σας ευχαριστώ και στον επόμενο αγώνα τεχνικό έλεγχο θα κάνουμε
στο συνεργείο του πολεμικού ναυτικού και θα ξεκινήσουν από εκεί τα αυτοκίνητα. Είναι δέσμευση δική μου για την επόμενη εκδήλωση. Καλησπέρα σε όλους. Να σας ευχαριστήσουμε εμείς. Η χαρά είναι δική μας, γιατί ήταν η πρώτη φορά με το πολεμικό ναυτικό, που συνήθως παλεύει με κύματα, είπαμε να παλέψουμε και με στροφές. Με ένα πραγματικά ιστορικό αυτοκίνητο, για μας τα λέγαμε τα πλοιαρχικά μας, και ως πλοίαρχος με τιμά που συμμετείχαμε με ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον αρχηγό του ναυτικού που μας έδωσε την ευκαιρία να συμμετέχουμε σε ένα τέτοιο αγώνα για να προβάλλουμε πάνω απ' όλα το πολεμικό ναυτικό, την αυτοκίνηση και όλες αυτές τις όμορφες στιγμές που δίνετε όλοι σας και τις χαιρόμαστε συνήθως από την τηλεόραση. Τώρα ήταν η πρώτη φορά που τη χαρήκαμε πραγματικά, γιατί ήμασταν και εμείς μέσα σε αυτό. Δεν θέλαμε να κερδίσουμε κανέναν, δεν θέλαμε μόνο τη συμμετοχή, γιατί αυτό το αγαπάμε. Το συντηρούμε μόνοι μας, πραγματικά χωρίς πιστώσεις. Είναι δηλαδή από το μεράκι των μηχανικών, από το ταλέντο που έχουν οι οδηγοί, γιατί έχουν και την προσωπική του ζωή που τα δοκιμάζουν τα αυτοκίνητα. Εμάς λοιπόν ήταν η πρώτη φορά που συμμετείχαμε σε ένα τέτοιο αγώνα. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τη ΛΕΣ και το σύλλογο εδώ του Λέσχησας και το πολεμικό ναυτικό που μας το επέτρεψε, και μακάρι να έρθουν και τα άλλα σώματα που είναι πιο κοντά στο όχημα, στο Ατός Ξηράς, να συναγωνιστούμε στα ίσα με εκείνους. Ευχαριστώ και πάλι. Στην επόμενη εκδήλωση θα τους καλέσουμε όλους, να το μεταφέρετε αυτό στον αρχηγό, στον αρχηγό του στρατού, αρχηγό αεροπορίας, πυροσβεστικού και αστυνομίας. Αυτές οι προκάσεις είναι σίγουρα είναι γραμμένες, αλλά εσείς κάνατε την αρχή και μπράβο στον πολεμικό ναυτικό και στη θάλασσα και σε αυτούς που καταπαλεύουν, που έκανε αυτή τη δυνατή πρώτη εμφάνιση στη λέσχη μας, τη Microcars, και θα μείνει στην ιστορία. Αλλά δεν θα μείνει στην ιστορία, θα έρθουν και τα άλλα σώματα, σας το υπόσχομαι σε όλους, θα συναγωνιστούν και αυτοί και θα κάνουμε μια κατηγορία με αυτά τα 5-6 σώματα. Συμφωνείτε σαν μέλη μας? Εγώ ξεκινάω, Γιάννη, να τιμήσω τον ναύαρχο, που δεν ξέρω ποιος θα τον παραλάβει, θα τον παραλάβετε εσείς, τον κύριο Κατάρα, τον κύριο Παπί Ευστάθιο που είστε εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να είναι, κύριε Διοικητά, αν θέλετε, και τα πληρώματα τα οποία λάβανε μέρος. Ελάτε σας παρακαλώ. Είναι 2 μικρά τιμητικά ονομαστικά, έτσι, και μετάλλια τα οποία αυτό είναι δικό σου, αυτό είναι δικό σου, περιμένετε, κύριε Διοικητά. Κύριε Υπουργητά, έτσι, ωραία. Ο κύριος Πέτρος. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δώσουμε έναν μυστικό, μας επιτρέψετε να καταγραφούμε λίγο το χρόνο σας, για πολύ λίγο. Θέλουμε να σας προσφέρουμε και εμείς έναν μυστικό για την πρώτη συμμετοχή του πολεμικού ναυτικού και ειδικά σε μια τέτοια ιστορική διαδρομή. Οπότε είναι ένα αναμνηστικό ο Θεός του Ξάρ, μια πλακέτα, να είστε καλά. Ευχαριστούμε που μας τιμήσατε. Είναι εδώ!
Ρουμελιώτη, ελάτε μέσα. Ρουμελιώτη. Να είστε καλά.